στο πιο απομονωμένο άκρο της Χερσονήσου Κόλλα, εκεί που ο παγωμένος αέρας της Αρκτικής μοιάζει να παγώνει κάθε ίχνος ζωής, βρίσκεται ένα σκουριασμένο μεταλλικό καπάκι. Είναι βιδωμένο στο έδαφος με 12 μεγάλες οξυδωμένες βίδες. Για τον απλό περαστικό μοιάζει με βιομηχανικό απόρριμμα μιας άλλης εποχής. Όμως αυτό το καπάκι δεν καλύπτει έναν σωλήνα αποχέτευσης. Σφραγίζει μια πύλη που οδηγεί 12 χιλιόμετρα μέσα στα έγκατα της γης. Εδώ και δεκαετίες η τοποθεσία αυτή τρέφει τους πιο σκοτεινούς αστικούς μύθους της Ρωσίας. Ιστορίες για επιστήμονες που άνοιξαν κατά λάθος τις πύλες της κολάσεως. Για μικρόφωνα που κατέβηκαν στην Άβυσσο και κατέγραψαν χιλιάδες ανθρώπινες κραυγές. Αλλά η αλήθεια που κρύβεται πίσω από τα σκουριασμένα ερείπια και τα απόρριτα σοβιετικά αρχεία είναι πολύ πιο τρομακτική από κάθε παραμύθι. Γιατί αυτό που βρήκαν οι επιστήμονες εκεί κάτω απλά δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Όχι. Για να κατανοήσουμε το μέγεθος αυτού του εγχειρήματος πρέπει να γυρίσουμε το ρολόι πίσω, στο 1970, σε μια εποχή που η ανθρωπότητα κοίταζε με δέος τα αστέρια. Ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Σοβιετική Ένωση μάχονταν για το ποιος θα κυριαρχήσει στη σελήνη, ένας άλλος αόρατος και σιωπηλός πόλεμος εξελισσόταν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Οι Αμερικανοί είχαν ήδη κάνει την πρώτη κίνηση με το project Μόχολ, κοντά στο νησί Γουαδαλούπε, όμως ο ωκεανός τους νίκησε. Η Σοβιετική ηγεσία όμως δεν δέχεται την ήττα. Επιστράτευσαν τους κορυφαίους γεωλόγους, τους πιο ευφυείς μηχανικούς και τους πιο ανθεκτικούς εργάτες. Δημιούργησαν μια ειδική κλειστή πόλη στην άκρη του κόσμου. Ο στόχος τους ήταν σχεδόν ιερός για την επιστήμη. Να φτάσουν στην ασυνέχεια Μοχορόβιτς, το σημείο όπου ο φλοιός της γης τελειώνει και ξεκινά ο μυστήριος Μανδύας. Ήταν μια αποστολή που άγγιζε τα όρια της αυτοκτονίας για τα μηχανήματα, αλλά αποτελούσε το απόλυτο όνειρο για μια αυτοκρατορία που ήθελε να αποδείξει την ισχύ της. Το εργαλείο που θα τους οδηγούσε στην Άβυσσο ήταν το Ural Mas 15000, ένα μηχανολογικό θηρίο που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο τρυπάνι στον πλανήτη. Φανταστείτε την πρόκληση. Οι μηχανικοί έπρεπε να κατευθύνουν μια κεφαλή γεώτρησης σε βάθος 12 χιλιόμετρων, ενώ στην επιφάνεια οι θερμοκρασίες ήταν πολικές. Σε αυτό το ασύλληπτο μήκος ο ατσάλινος σωλήνας χάνει την ακαμψία του. Γίνεται εύκαμπτος σαν ένα λεπτό σκοινί. Η παραμικρή αστοχία, ο παραμικρός λάθος υπολογισμός θα μπορούσε να προκαλέσει τη θράψη του και να θάψει χρόνια προσπάθειας μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Για να ξεπεράσουν τους νόμους της φυσικής, χρησιμοποίησαν μία επαναστατική μέθοδο. Αντί να περιστρέφεται ολόκληρος ο σωλήνας από την επιφάνεια, πράγμα αδύνατο λόγω της τριβής, το υγρό της γεώτρησης πιεζόταν με τέτοια δύναμη που περιέστρεφε μόνο την κεφαλή. Ήταν το λεγόμενο turbo trill. Κάθε μέτρο που κέρδιζαν βαθιά μέσα στη γη ήταν μια αιματηρή νίκη ενάντια στην αντίσταση του πλανήτη. Οι εργάτες στην επιφάνεια ζούσαν σε μια διαρκή κατάσταση συναγερμού. Ήξεραν ότι αν το τρυπάνι σταματούσε για λίγο, η πίεση του υπεδάφους θα το κατάπινε για πάντα. Πίσω όμως από τα γρανάζια και τις τουρμπίνες υπήρχαν άνθρωποι, επιστήμονες και εργάτες που εγκατέλειψαν τις οικογένειές τους και την άνεση των πόλεων για να ζήσουν μέσα σε μεταλλικά κοντέινερ
στην παγωμένη ερημιά. Η μισθή τους ήταν βασιλική για τα δεδομένα της εποχής, αλλά το τίμημα που πλήρωναν ήταν η ίδια τους η ψυχική ισορροπία. Δούλευαν ακατάπαυστα κάτω από το απόκοσμο φως της πολικής νύχτας, ακούγοντας τον συνεχή υπόκοφο βρυχυδμό της γης που έμοιαζε να πονάει από την εισβολή. Στα ημερολόγια της αποστολής υπάρχουν καταγραφές που προκαλούν ρίγη. Όργανα ακριβίας άρχισαν να καταγράφουν δονήσεις που δεν είχαν γεωλογική εξήγηση. Ήχοι ρυθμικοί, επίμονοι, που έμοιαζαν με έναν αργό, γιγαντιαίο καρδιακό παλμό που ανέβαινε από το σκοτάδι. Ήταν η ομαδική παρέστηση ανθρώπων που ζούσαν σε απομόνωση, ή μήπως η γη όντως αντιδρούσε στην παραβίαση των μυστικών της? Όταν το τρυπάνι έφτασε στο βάθος των 7 χιλιόμετρων, οι θεωρίες των επιστημόνων άρχισαν να καταραίουν μία προς μία. Η φύση είχε ετοιμάσει μία έκπληξη που κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει. Στα 7 χιλιόμετρα βάθος, εκεί που η πίεση θα έπρεπε να έχει εξαφανίσει κάθε ίχνος κενού, οι επιστήμονες βρήκαν κάτι αδιανόητο. Νερό. Όχι απλή υγρασία, αλλά υγρό νερό που κυκλοφορούσε ελεύθερα μέσα στο γρανίτι. Σύμφωνα με όλους τους κανόνες της γεωφυσικής, αυτό ήταν αδύνατο. Αλλά το νερό ήταν εκεί, καυτό και κορεσμένο με μέταλλα. Και μαζί με το νερό ήρθε η μεγαλύτερη ανακάλυψη όλων. Μέσα στα δείγματα πετρωμάτων οι ερευνητές εντόπισαν microfossils, απολιθώματα πλακτών, 24 διαφορετικά είδη αρχαίων μικροοργανισμών που είχαν παγιδευτεί εκεί πριν από 2 δισεκατομμύρια χρόνια. Βρέθηκαν άθικτα σε ένα περιβάλλον που θα έπρεπε να τα έχει μετατρέψει σε σκόνη. Αυτή η ανακάλυψη άλλαξε τα πάντα. Μας έδειξε ότι η ζωή δεν είναι απλώς μια επιφανειακή ανομαλία του πλανήτη μας, αλλά κάτι που εισχωρεί βαθιά μέσα στις φλέβες της γης. Η θεωρία ότι η ζωή ξεκίνησε από την επιφάνεια άρχισε να τρίζει. Το 1989 η φύση έθεσε το τελικό της όριο. Στα 12.262 μέτρα η θερμοκρασία άγγιξε τους 180 βαθμούς Κελσίου. Ο βράχος έπαψε να είναι σκληρός. Έγινε εύπλαστος σαν πλαστικό. Το τρυπάνι δεν μπορούσε πλέον να σκάψει. Κολυμπούσε μέσα σε μια καυτή μάζα. Το 1994, μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, ο σταθμός εγκαταλείφθηκε οριστικά στη μοίρα του. Σήμερα, αν σταθείτε πάνω από εκείνο το σκουριασμένο καπάκι στη Χερσόνησο Κόλα, δεν θα ακούσετε τίποτα. Μόνο τον ουρλιαχτό του ανέμου πάνω από τα ερείπια. Καταφέραμε να τρυπήσουμε μόλις το 0,2% της απόστασης μέχρι το κέντρο του πλανήτη μας. Μια γρατζουνιά στην επιδερμίδα της γης. Οι 12 βίδες παραμένουν στη θέση τους, σφραγίζοντας ένα μυστικό που ίσως ως είδος να μην είμαστε ακόμη έτοιμοι να διαχειριστούμε. Γιατί κάποιες φορές όταν προσπαθείς να κοιτάξεις την Άβυσσο στα μάτια, η Άβυσσος αρχίζει να σου ψιθυρίζει την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι η γη είναι ακόμα ένας άγνωστος πλανήτης.